κάνουμε? Εμείς λέμε να μην δανείζεται ο ΑΣΑ. Να καταβάλει αυτοί οι νόμοι οι οποίοι εσείς ψηφίζετε και εμείς καλούμαστε οι πολίτες να εφαρμόσουμε, να εφαρμόζονται. Εάν εφαρμοζόντουσαν οι νόμοι, δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα και δεν θα χρειαζόταν κάθε τόσο νόμους και νόμους και νόμους και νόμους, οι οποίοι δεν εφαρμόζονται τελικά. Για παράδειγμα, να πω στον κύριο Μαγκούφη, το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, δηλαδή μέχρι πρότινος, που είναι όλοι οι λιμενικοί, και καταλαβαίνουμε λιμενικοί από το Σούνιο, Μαρκόπουλο, Ραφίνα, μέχρι τον Πειραιά, μέχρι τη Σαλαμίνα, κατέβαλε στον ΟΑΣΑ για 6.000 λιμενικούς, απλά 6.000 λιμενικούς, αν θα δούμε πόσοι λιμενικοί υπάρχουν, θα δείτε ότι είναι δεκάδες χιλιάδες, το ποσό των 70.070 ευρώ. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό για τον κάθε λιμενικό το έσοδο στην ΕΘΕΛ? 0,03 λεπτά την ημέρα. 0,03 λεπτά. Για το ΔΕ Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη πλήρωσε 378.000 για τον ΟΑΣΑ, το σύνολο. Αυτό σημαίνει, αν διαιρέσουμε σύμφωνα με τα νούμερα τα οποία έχουμε εδώ, 15.000 αστυνομικούς, σημαίνει 0,06 λεπτά την ημέρα. Δηλαδή, τι περιμένετε, ότι αυτές οι εταιρείες θα είναι κερδοφόρες ή θα βγάλουν τα χρήματά τους με τις αποφάσεις τις οποίες παίρνετε εσείς, με 3 λεπτά και 6 λεπτά? Εδώ είπατε προηγουμένως και μιλήσατε για εισιτηριοδιαφυγή. Αλήθεια, το πιο εύκολο πράγμα θα ήταν να ζητήσετε τα στοιχεία, να δείτε πόσο είναι η εισιτηριοδιαφυγή από την ΕΘΕΛ. Γιατί άκουσα για νούμερα 40%. Η εισιτηριοδιαφυγή το 2009, επί συνόλου 419 εκατομμυρίων επιβατών που μετακινήσαμε, ήταν σε ποσοστό 16,53%. Θα σας πω. Οι επιβάτες οι οποίοι μετακίνησε η ΕΘΕΛ, τα 419 εκατομμύρια, η εισιτηριοδιαφυγή, ο αριθμός των επιβατών είναι 60.655.279. Μάλιστα. Η επικύρωση του εισιτήριου, γιατί ακούω πολλές φορές στην τηλεόραση να λέτε ακυρώνω το εισιτήριο. Η επικύρωση του εισιτήριου. Εδώ όμως υπάρχει ένα τραγικό για μας πρόβλημα, που μιλήσατε κι εσείς προηγουμένως, όσον αφορά τα πλαστά εισιτήρια. Τα εισιτήρια τα οποία ο ΟΑΣΑ διακίνησε για την ΕΘΕΛ ήταν 23.817.873. Τα πλαστά εισιτήρια για το 2009 ανήρθαν σε 5.022.037. Κύριε Πρόεδρε, αυτό πώς εξακριβώθηκε, μπορείτε να μας πείτε πώς εξακριβώθηκε αυτό, το μέγεθος των πλαστών? Όταν ο ΟΑΣΑ διακίνησε, παράδειγμα, 23 εκατομμύρια και είδε ότι οι επικυρώσεις των ακυρωτικών μηχανών είναι κατά 5.022.037 εισιτήρια παραπάνω, τα παραπάνω εισιτήρια αυτά είναι τα πλαστά, τα οποία το 2008 ήταν 2.463.190. Εγώ λέω, κύριε Παπαδημούλη, τα επίσημα στοιχεία, τα στοιχεία του ΟΑΣΑ. Ναι, για τα πλαστά. Αυτός είναι η εισιτηριοδιαφυγή, η οποία η εισιτηριοδιαφυγή για το έτος 2009 ανήλθε σε ποσοστό, όπως σας είπα προηγουμένως, 16,53. Και αυτό από πού προκύπτει? Επειδή, ξέρετε, υπάρχουν από το 9, το 10 έχει αυξητικές τάσεις και πιστεύω όσο εσείς παίρνετε αποφάσεις για να μας μειώνετε τους μισθούς, εμείς θα βρίσκουμε τρόπους για να τους αυξάνουμε με εθελοντική εργασία, πέραν του ωραρίου, χωρίς να παίρνουμε χρήματα ως εργατοώρα ή ως ημερομίσθιο ή ως μισθό. Στην εθελοντική μας εργασία αυτή κάνουμε τον έλεγχο
των εισιτηρίων. Ο έλεγχος των εισιτηρίων για το 11μηνο του 2010 σε σχέση με το 2009 υπερδιπλασιάστηκε. Όμως εμείς μας βάλατε ένα φρένο με τον νόμο αυτόν, αλλά και τους προηγούμενους νόμους, τον 38-33 του Μαρτίου, 38-45 του Μαΐου και τον 38-99 του Δεκεμβρίου. Μας λέτε, εγώ θέλω έσοδα σαν κράτος, αλλά εσένα δεν θα σου επιτρέψω να υπερβείς τις 4.000 ευρώ μεικτά. Οπότε, εγώ που παίρνω για παράδειγμα 1.800 μιας και το πρόστιμο μου το κάνετε έσοδο, μισθοδοσία, μέχρι να φτάσω στις 4.000 θα το κάνω, μόλις φτάσω στις 4.000 θα φύγω. Θα πάω σπίτι μου. Αυτή είναι η αλήθεια. Κύριε Αλευρά, βεβαιωθήκανε σε πρόστιμα, σε χρήματα θα σας πω. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται στα ταμεία της εταιρείας από το 11μηνο του 2010 2.800.000 ευρώ σε σχέση με το περσινό 12μηνο του 2009 που δεν υπερβήκαν το 1 περίπου 1.100.000. Πρόστιμα, ναι. Ναι. Αυτό αν το διαιρέσετε το 2.800 δια το 30 ή δια το 60 που είναι ο αριθμός, η τιμή του προστίμου, θα δείτε ποιο είναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι η αλήθεια. Αυτό είναι η αλήθεια. Βεβαίως εδώ εμείς φωνάζαμε και φωνάζουμε και θα συνεχίσουμε να φωνάζουμε. Δεν θα βαρεθούμε όσο υπάρχει η κακοδιαχείριση. Γιατί δεν νοείται σε μια εταιρεία με τέτοια ελλείμματα, με τέτοια σοβαρά προβλήματα όπως εσείς σας είπα, για μας δεν είναι ελλείμματα, είναι κοινωνικά, είναι οι αποφάσεις που εσείς παίρνετε και εμείς εκτελούμε. Να πω για παράδειγμα ότι... Παράκληση κύριε Πρόεδρε, απάντηση και για το ηλεκτρονικό εισιτήριο. Παράκληση προς όλους να συντομεύετε κύριε αυτό που λέει, γιατί έχει περάσει η ώρα, είμαστε 4 ώρες περίπου. Για παράδειγμα, τι θέλαμε εμείς την αρχιτέκτονα στην ΕΘΕΛ για να μας μάθει η κυκλοφοριακή αγωγή πώς θα κυκλοφορούμε μέσα στα Μαξοστάσιο, η οποία αυτή η αρχιτέκτονας πήρε στις 2 Έκτου του 2008 10.000 συν ΦΠΑ για να με μάθει εμένα τον εργαζόμενο που έχω 32 χρόνια που τα έχουμε χτίσει αυτά τα αμαξοστάσια, πώς θα κυκλοφορώ μέσα στα Μαξοστάσιο. Δεν την είδαμε ποτέ. Καταλαβαίνω και γιατί μπορεί να παρεξηγηθούμε και από τις φιλοζωικές οργανώσεις ότι δεν αγαπάμε τα ζώα. Δεν μπορεί η ΕΘΕΛ να κάνει σε όποιο σκύλο περνάει απ' έξω να του κάνει εμβόλιο μία κτηνίατρος που προσέλαβε για να πάρει μία αμοιβή 15.000 ευρώ. Όχι, ήταν στιγμιαίο. Η πρόσληψη έγινε, η σύμβαση υπέγραψε, δεν την προσέλαβε. Κύριε Τραγάκη, έχετε ζητήσει το λόγο, νομίζω. Όχι. Έτσι. Να ολοκληρώσετε, κύριε Αυτόπουλο, σας παρακαλώ. Βεβαίως. Ως προς τις επιδοτήσεις, για να φτάσω στο ηλεκτρονικό εισιτήριο, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια που, αν θα κάτσουμε να τα πούμε, θα γελάτε πάρα πολλή ώρα. Αλλά είναι στη διάθεσή σας. Εμείς κλαίμε. Εμείς κλαίμε σίγουρα. Εμείς κλαίμε γιατί αυτά τα χρεώνετε σε εμάς. Και βγαίνει, όπως βγήκατε και προηγουμένως και είπατε ότι παίρνουμε 48.000 οι εργαζόμενοι της ΕΘΕΛ κατά μέσο όρο. Αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία σας δίνει το Υπουργείο Οικονομικών για το έτος 2009. Δεν μπορεί στις 9 Δεκεμβρίου να δίνει το Υπουργείο Οικονομικών 48.000 για ένα μέσο όρο εργαζόμενο στην ΕΘΕΛ και μετά από 20 μέρες για το ίδιο έτος να δίνει 24.000 στις 29 Δεκεμβρίου. Κάτι από τα δύο γίνεται. Ή το ένα ή στις 9 Δεκεμβρίου ή στις 29. Και τα δύο δεν μπορούν να γίνουν. Κύριε Αυτόπουλε, ολοκληρώστε παρακαλώ. Επιδοτήσεις υπάρχουν σε όλες τις πόλεις του κόσμου. Και εκεί που υπάρχουν... Θα σας πω, να πω μόνο αυτό. Οι επιδοτήσεις, και θα ήταν καλό να το δείτε αυτό, είναι ένα τρισέλιδο, ξεκινάνε από 28% και φτάνουν έως και 85% σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, της Ασίας και της Αμερικής. Και συγκεκριμένα, επειδή ακούστηκε προηγουμένως για τη Γερμανία, κάποιος είπε εδώ πέρα, κάποιος βουλευτής αξιότιμος για τη Γερμανία, η Γερμανία έχει η Βόνη 64% επιδότηση εισιτηρίου, η Βέρμη 45%, η Κολονία 45%, το Ντίσελντορφ 43%, η Φραγκφούρτη 47%, το Μόναχο 41%, η Νιρεβέργη 62%, η Στουργκάρντι 54%. Αυτά είναι
Είναι ανάλογα, κύριε Υπουργέ, πώς το βλέπετε. Πώς το βλέπετε την Αθήνα. Εάν η επιδότηση είναι 70... Εάν η επιδότηση είναι 75 εκατομμύρια και οι 74 εκατομμύρια και οι τόκοι λόγω των δανείων που παίρνει η ΕΘΕΛ είναι 75, ποια είναι η επιδότηση? Αυτό λέω, αυτό είπα αξιότιμη κύριε Υπουργέ. Είπα να μην αναλαμβάνει τα ελλείμματα το κράτος, να εφαρμόζει τους νόμους. Γιατί αν θα δείτε στο άρθρο 5, στην παράγραφο 9, μιλάει και καθορίζει πώς θα δίνεται το αντίτιμο του μειωμένου ή της δωρεάν μετακίνησης στους οργανισμούς. Και αν θέλετε, ένα δευτερόλεπτο θα κάνω, για τα άτομα που με την κείμενη νομοθεσία δικαιούνται να διακινούνται με τις αστικές συγκοινωνίες, είτε δωρεάν είτε με μειωμένο κόμιστρο, το αρμόδιο Υπουργείο είναι υποχρεωμένο να καταβάλει στον ΟΑΣΑ είτε το αντίτιμο του κομίστρου, είτε τη διαφορά από τον ισχύο κόμιστρο. Αυτό το 1998. Εάν το έκανε αυτό, δεν θα φτάναμε εδώ. Δεν το έκανε. Ας είναι η τελευταία φορά και να το κάνει σήμερα. Να ξεκινήσουμε σήμερα. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Θα σας παρακαλέσω όλους. Παρακαλώ. Εξαντλήσαμε τον χρόνο. Παρακαλώ κύριε Αυτόπουλε. Ζητώ συγγνώμη. Ανταλλακτικά, με δύο κουβέντες. Έχει η ΕΘΕΛ μέχρι σήμερα που μιλάμε 4.054 προμηθευτές. Αυτό τα λέει όλα κύριε Παπαδημούλη. Νομίζω πως σας κάλυψα με μία κουβέντα. Όσον αφορά το ηλεκτρονικό ειστήριο, ναι, το θέλουμε το ηλεκτρονικό ειστήριο. Το θέλουμε το ηλεκτρονικό ειστήριο. Θέλουμε τη σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα? Όχι, δεν τη θέλουμε. Μπορεί να βρεθούν μέσα από το ΕΣΠΑ τα κονδύλια εκείνα ώστε να κάνουμε. Κάνει για την Ελλάδα το ηλεκτρονικό εισιτήριο? Εάν εσείς κάνετε μία μελέτη και δείτε τι κάνει, εμείς συμφωνούμε, το θέλουμε. Δεν θέλουμε ο Έλληνας να εισιτήριο διαφεύγει. Μπορούμε σήμερα να αλλάξουμε την παιδεία. Τα λεωφορεία που υπάρχουν από τη στιγμή που θα εφαρμοστεί. Να σας παρακαλέσω όλους, κύριε Αυτόπουλε, σας παρακαλώ, κλείστε. Παρακαλώ. Κλείστε, κύριε Αυτόπουλε. Δεν κατάλαβα. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ραφτόπουλο. Απλά εξαντλήσαμε το χρόνο. Δεν εξαντληθήκαμε ούτε εμείς ούτε εσείς, κύριε Ραφτόπουλε. Ορίστε. Εμείς λέμε ναι στις δημόσιες συγκοινωνίες. Κάτω από υγιείς βάσεις. Και να είναι αυτή η αρχή για να βάλουμε τις υγιείς βάσεις, να δώσουμε τη δυνατότητα και στους εργαζόμενους και στους πολίτες να υπάρχει υγεία μεταξύ τους. Λέμε ότι αυτοί οι γίγαντες, γιατί για μας πρόκειται για γίγαντες, να τους ξυπνήσετε, να τους βάλετε σε λειτουργία. Δεν είναι δυνατόν να δίνονται, παράδειγμα, οι ηλεκτρονικές επιγραφές του νομού Ιωαννίνων στην ΕΘΕΛ προς επισκευή και να μην δίνονται οι ηλεκτρονικές επιγραφές από τα κτέλ προς επισκευή, να έχουν έσοδα. Έχουμε τις δυνατότητες να έχουμε τεράστια έσοδα. Σας ζητάμε να το κάνουμε πράξη. Εμείς θέλουμε να μας κάνετε συνυπεύθυνους, όχι ιδιοκτήτες. Δεν θέλουμε να γίνουμε επιχειρηματίες. Εμείς μεροκαματιάριδες είμαστε, μεροκαματιάριδες θα φύγουμε από αυτό το σύστημα. Εμείς θέλουμε, ναι, βάλτε κύριε Υπουργέ μέσα όπου κάνετε εσείς άμυστοι, όχι έμυστοι, άμυστοι, όπου υπάρχουν μέσα στα διοικητικά συμβούλια στις διοικήσεις εργαζόμενους οι οποίοι να έχουν και εκείνη την ευθύνη. Εμείς ζητάμε να πάρουμε την ευθύνη μας. Δεν θέλουμε να πούμε ότι για όλα φταίτε εσείς, για όλα φταίνουν οι διοικήσεις. Εάν αυτά τα γνωρίζαμε εμείς από τις διοικήσεις ή γνωρίζαν οι διοικήσεις ότι εμείς αυτά θα τα μάθουμε, δεν θα τα κάνανε. Πιστέψτε με κύριε Υπουργέ. Δεν είμαστε ούτε εδώ για να συνδιοικήσουμε, είναι μακριά από εμάς, εμείς το ρόλο μας το ξέρουμε. Εμείς θέλουμε να δουλεύουμε, να ξυπνάμε στις 4 η ώρα το πρωί, να παίρνουμε τον επιβάτη, τον εργάτη, τον συνταξιούχο, τον μαθητή, να τον πηγαίνουμε στη δουλειά του, να τον πηγαίνουμε στο γιατρό, στο ΙΚΑ, στο νοσοκομείο, να τον πηγαίνουμε στο σχολείο του. Σας ευχαριστώ πολύ για την ανοχή σας. Βάλτε πρόεδρο ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Ραφτόπουλο. Να το βάλετε πρόεδρο. Για τις παρατηρήσεις, τις προτάσεις και τις απόψεις που κατέθεσε, όπως και όλους τους άλλους εκπροσώπους των φορέων, που νομίζω αυτός ο ουσιαστικός διάλογος θα βοηθήσει τα μέγιστα, ούτως ώστε η συνέχεια της διαβούλευσης στη Βουλή για το νομοσχέδιο θα είναι υποφελία και των χρηστών και των εργαζομένων στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Κύριε Πρόεδρε, μια παράξενη. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ολοκληρώθηκε η διαδικασία ακρόασης φορέων. Θα συνεχίσουμε στις 2 η ώρα στην αίθουσα αυτή την επόμενη συνεδρία. Έτσι. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ.